Γεια σας, με λένε Βασίλη και σήμερα θα σας δείξω τις καινούριες γεννήτριες υδρογόνου δεύτερης γενιάς που λέμε. Μαζί με τα τροφοδοτικά. Λοιπόν, εδώ έτσι όπως το βλέπουμε είναι η καινούρια γεννήτρια υδρογόνου που βγάζει ξεχωριστά υδρογόνο και οξυγόνο. Εδώ όπως βλέπουμε έχει δύο εισόδους, δύο εξόδους. Βγαίνει ξεχωριστά υδρογόνο, ξεχωριστά οξυγόνο. Εδώ βλέπουμε επίσης ότι έχει δύο έξοδο, είσοδο, κυκλοφορητής, ο οποίος κυκλοφορεί τα νερά για καλή λειτουργία, για να μην εγκλωβιστεί ο αέρας μέσα. Λοιπόν, όπως βλέπουμε εδώ πέρα έχουμε το ρυθμιστή, ο οποίο είναι σε δύο κομμάτια. Αυτό εδώ όπως βλέπετε είναι ένα αμπερόμετρο με την οποία ελέγχουμε τα αμπέρ του υδρογόνου με το διακόπτη. Βλέπετε ότι σταμάτησε να παράγει υδρογόνο. Λοιπόν, μόλις το βάζουμε μπρος ξεκινάει η παραγωγή υδρογόνου. Βλέπουμε ότι μπορούμε να ελέγχουμε ανά πάσα στιγμή τα αμπέρ. Τώρα έχουμε 6,4 αμπέρ και σχεδόν 12 βόλτ, 11,5 βόλτ. Η συγκεκριμένη γεννήτρια είναι για 14 βόλτ, δεν είναι για 12 βόλτ, αλλά δουλεύει και 12 βόλτ. Δηλαδή μπορεί να δουλέψει άνετα χωρίς τις ρυθμιστές, οι οποίες και αυτός εδώ είναι επίσης ένα ρυθμιστή, όπως το βλέπουμε, με τη διαφορά που αυτό είναι αμπεροβολτόμετρο, δηλαδή τώρα έχουμε 0 αμπέρ γιατί αυτό τραβάει πολύ ελάχιστα, αλλά μπορούμε να δούμε ότι ρίχνει τις ταχύτητες. Αυτό σημαίνει ότι κόβει και το ρεύμα. Έχει δύο ανεμιστηράκια για να αεριστεί σωστά, να μην έχουμε πρόβλημα θέρμανσης. Επίσης και οι δύο είναι 30 αμπέρ, δηλαδή έχουν τη δυνατότητα φόρτωσης 30 αμπέρ. Λοιπόν, εδώ όπως το βλέπουμε το κανονικό, αυτό εδώ το καλώδιο παίρνει ρεύμα από το κλειδί του αυτοκινήτου, δηλαδή μόλις σβήνουμε το αμάξι σβήνει και το σύστημα. Μόλις βάζουμε μπρος παίρνει μπρος. Λοιπόν, αυτός εδώ πέρα είναι οι καινούριες γεννήτριες υδρογόνου. Όπως το βλέπετε έχει δύο εξόδους, δύο εισόδους. Αυτό είναι για 12 βόλτ, γι' αυτό συνοδεύεται και με το ρυθμιστή, και αυτός εδώ είναι για 14 βόλτ. Λοιπόν, τώρα μπορούμε να δούμε την παραγωγή υδρογόνου, ποσότητα πόσο μας βγάζει. Κλείνουμε τις βαλβίδες. Αυτό το συγκεκριμένο παράγει αυτή τη στιγμή κοντά 1 λίτρο καθαρό υδρογόνο το λεπτό, το οποίο είναι υπεραρκετό για ένα αυτοκίνητο μέχρι 1600 κυβικά. Βασικά επειδή είναι 14 βόλτ η γεννήτρια, τώρα στα 12 βόλτ μας δουλεύει στα 6 αμπέρ, στο full δηλαδή. Στα 14 βόλτ ανεβαίνει μέχρι 15 αμπέρ, το οποίο βγάζει υπεραρκετό υδρογόνο, όπως βλέπετε τις φυσαλίδες. Είναι καθαρό υδρογόνο, δεν έχει καμία σχέση με τις άλλες γεννήτριες. Και αυτό, όπως είπαμε, τις ρυθμιστές
Αυτό μπαίνει κοντά στον οδηγό, ανά πάσα στιγμή ελέγχει τα αμπέρ, βλέπει τι γίνεται στη γεννήτρια. Άμα θέλει το σβήνει, άμα θέλει βάζει μπρος. Αυτό μπαίνει κοντά στον οδηγό και αυτό κρύβεται ή στο χώρο κινητήρας ή μέσα στο ταμπλό. Αυτό είναι η ασφάλεια 20 αμπέρ, γιατί παραπάνω δεν μας χρειάζεται. Λοιπόν, αυτά. Σύντομα κοντά σας θα σας δείξουμε περασμένα στα αυτοκίνητα πάνω και στις λειτουργίες, γιατί οι δοκιμές έχουν τελειώσει, όλα είναι πετυχημένα όπως βλέπετε. Αυτά. Αυτό είναι μόνος του, δεν χρειάζεται εξτρά τέτοιο, είναι ενωμένα όλα μέσα σε ένα. Και αυτό είναι η γεννήτρια κανονική που βγαίνουν στα αυτοκίνητα, εισαγωγή, εξαγωγή, ξεχωριστά δηλαδή. Αυτά.